Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Καμάρης Νικόλαος και ασχολούμαστε με την αστρολογία και το αγγελικό Reiki. Το Reiki είναι μια παραδοσιακή ενεργειακή θεραπεία με ευεργετικά αποτελέσματα για ευεξία και βελτίωση υγείας. Βοηθάει σε κάθε σωματικό πρόβλημα, ψυχολογικό ή νοητικό. Επίσης, βοηθάει να εξαλειφθεί το άγχος, το στρες, να αντιμετωπιστούν ψυχοσωματικά προβλήματα, να ανακουφιστούν πόνοι όπως πονοκέφαλοι και ημικρανίες, στομαχόπονοι και κολικοί, μυϊκοί πόνοι, να αποκατασταθούν καψίματα, φλεγμονές, διαστρέμματα και χρόνιες παθήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ.